Γεια σας παιδιά, γυρίσαμε με ένα Road to Prestige Master, επεισόδιο 3, με το Μπάνα και τον Όντι. Χρησιμοποιούμε Ruin εδώ, με το Overdrive και γαμό. Τι θα βρίσκω. Fuck off. Fuck off mate, φύγε. Ωραία. Γιατί γύρισες, πάμε να γυρίσεις. Μπες σε game ρε! Οκ! Πάμε, την deathmatch. Φύγε από την κάμερα. Γαμώ την κάμερα. Ωραία, γαμώ την κάμερα. Ω, τέλεια. Τι να πω. Fuck off. Fuck off! Why? You fucking try hard. Να φύγω, δεν θέλω. Φύγε, να σου πω. Δεν θέλω. Είναι πολύ try hard για μένα. Πάρε κανένα άλλο specialist. Τι να κάνω? Πάρε όποιος specialist θες. Όχι. Fuck off. Το gladiators. Α, ναι, θες με τέτοιο. Με overdrive για να κάνω. Ούρα. Ούρα. Σ' αρέσουν τα ούρα. Και δεν μου το έχεις πει. Ωραία. Θα παίξεις με Combine από ό,τι φαίνεται πάλι, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουν ψήφο για κάτι άλλο. Πού στηβες. Πλάκα, η Combine έχει μείνει. No shit, mate. Fuck off. Why did you slap my ass? You're rude. Fuck off. Fuck off. Fuck off! Γιατί μου ψιθυρίζεις συνέχεια, αρχίδι. Κάτσε κάτω. Όχι! Κάτσε ρε βρώμικα! Όχι! Τι? Τι? Εντάξει. Τι κοιτάς? Τι έχει κάμερα? Νομίζω ότι έχει καμαρχίσει το βίντεο. Είσαι τόσο μαλάκας. Ο μαλάκας δεν είχε αρχίσει το βίντεο. Το αρχίσει το. Έχει αρχίσει το. Do I look to you like I give a shit? Do I look to you like I give a shit? No, I don't. Ένας λέγεται το Mala 2304. Με το Vesper. Στα αρχίδια μου! Στα βούτσα μου λουλούδια και γύρω γύρω μέλισσες. Σου πάω να τραγουδήσεις. Ω, τι ήταν αυτό? Το Arcade 5. Όχι, εντάξει. Α, Arcade 5. Λοιπόν, αρχίδια. Πάμε. Ουπ. Ω, το έχω. Μαλάκα το. Πιάσε. Γιατί το κάνω αυτό? Α, ωραία. Κάτι έκανες. Με στόπε. Να. Shut the fuck up. No. Πήγα να κάνω slide και μετά jump, όμως δεν δούλεψε. Fuck off, you fucking wanker. Λαγκάρι. Τι λαγκάρι, τι είναι λαγκάρι? Δεν σου δείξε τα μέτρα στον αγώνα. Τι κάνει? Be careful. Δεν θέλω. Μα το Θεό το μαχαίρι θα στοχώσει στον κόλο. Φοβάμαι παιδιά. Fuck off. Double headshot. Πάμε. I don't give a fuck. Πήρε στον Dante μου. Τι έχεις πένες. Μπράβο, αυτό θέλει. Γιατί? What? Fuck off!
off with your fucking flak jacket shit. Μαλάκα, αρχίδι. Ο τυπάρας που είδατε χρησιμοποίησε flak jacket. Μην γίνετε σαν τον τυπάρα. Σας παρακαλούμε. Γίνετε σαν εμάς. Πρέπει να φτιάξουμε ένα Bill meme. Το οποίο λέγεται... Bill sees someone who's using flak jacket. Γιατί μιλάμε για αυτά μέσα στο βίντεο, ξέρω εγώ. Γιατί είμαστε ηλίθιοι. Camping, Road to Camper 2016. Πλάκα μου κάνεις! Μόλις έκανα reload! Είδατε η τύχη μου, η τύχη του Πάνα, όπως με λένε. Δεν έχω 0 σφαίρες. Α, κι άλλο calling card. Μάκα, πόσα calling cards θα μου πάρεις? Πολλά. Πάρα πολλά. Οριστούπο. Θα το βάλουμε πίσω. Γιατί οι κακοί κλέφτες θα έρθουν να μας το πάρουν. Έλα, πέτα το! Fuck off. Ευχαριστώ. Ξέρεις που θα το βάλεις? Ναι, ξέρω. Όχι εκεί πάνω, εκεί θα στο διαλύσουμε ηλίθιε. Πάρε. Αμέσως όταν το βάλαμε πήγα εκεί. Oh my god! Oh my fucking god! Μετράει! Δεν μετράει. Fuck! Off! Έλα, Harden Sentry δούλεψε. Μα το Θεό. Θα το control μία. Παίρνει και κιλάκια και μόνο του. Για πάμε να δούμε. Εκεί. Απέναντι ρε ηλίθιε. Headshot! What? How does that work? Τέλος πάντων, θα το αφήσουμε να κάνει τη δουλειά του δωρεά. Delete του δωρεά. Συγγνώμη, φόκο. Πηγαίνετε εκεί πέρα, Μην πας αυτό. Εκεί πήγαινε, μπράβο. Όχι, απ' την άλλη πήγαινε. Αλλάξαμε τα σπόνους. Ή πήγαινε σε εκείνο. Δεν πειράζει. GG boys. Και παιχνίδι! Λοιπόν, ωραία, τελικά. Τι στο μπο! Τι? Τι πες? Δεν πες μαρό. Για πες με. Ευχαριστούμε για το... Ξέρω εγώ. Χάθηκα τώρα. Κάτσε που είμαι. Never gets old.